Κόρνερ τώρα με το Γουνδουλάκι. Κεφαλιά από τον Σάμαρη. Ο Βάλας βγάζει. Θα κάνει το άνοιγμα για τον Μαρσελίνιο. Είναι καλή η πάσα. Μαρσελίνιο που κλείνεται. Παίκτες του Πανιωνίου επιστρέφουν. Η μπάλα στον Ονουάτσι. Ευκαιρία. Το γύρισμα για τον Μαρίν. Γκολ. Στο 31. Η Σκόντα Ξάνθη προηγείται με τον Μαρίν σε αυτή την ταχύτατη αντεπίθεση, όπου όλα ξεκίνησαν από την καταπληκτική πάσα του Βάλα στον Μαρσελίνιο, μια πάσα πολλών μέτρων. Από εκεί η μπάλα έφτασε στον Ονουάτσι και από τον Ονουάτσι πάρε βάλε για τον Μαρίν. Τον βλέπετε να πανηγυρίζει με τον Νιγηριανό. 1-0 στο 31ο λεπτό. Τη θέση του ο Κατίδης. Βάλας. Ο Γκλέισον. Μαρσελίνιο. Βαξεβανίδης. Ζητάει ο Μάνταλος. Η σέντρα είναι για τον Μαρκόφσκι. Πέρασε. Ο Μπουγαίδης στη συνέχεια όμως καλύπτει. Ευκαιρία με τον Ονουάτσι. Το γύρισμα ο Μαρκόφσκι. Γκολ. 1-0 στο 58. Με τον Μαρκόφσκι προηγείται η Σκόντα Ξάνθη. Μαρκόφσκι που τον πανηγυρίζει έξαλα με τους φιλάθλους της Ξάνθης. Μαρκόφσκι που είχε την ευκαιρία και σε πρώτο χρόνο, αλλά ο Μπουγαίδης προς στιγμήν έδιωξε, όμως δεν ολοκλήρωσε. Δείτε ξανά πως η μπάλα πηγαίνει στον Μαρκόφσκι. Εδώ ο Μπουγαίδης